Καλώς ήρθατε σε αυτή την ανάλυση. Σήμερα πιάνουμε ένα κλασικό ταξιδιωτικό δίλημμα. Ξέρετε, αυτό που βασανίζει πολλούς. Α, ναι. Μία μεγάλη βαλίτσα ή μήπως αξίζει να επενδύσει κανείς σε ένα ολόκληρο σετ? Ένα συνηθισμένο ερώτημα, όντως. Βασιζόμαστε σε ένα άρθρο που βγήκε σήμερα, 4 Ιουλίου 2025, και υπόσχεται να μας βοηθήσει λίγο με αυτό το puzzle ανάλογα με τις ανάγκες του καθενός. Ακριβώς. Λοιπόν, η ιδέα είναι να δούμε τα υπέρ και τα κατά κάθε επιλογής, σύμφωνα με την πηγή πάντα, για να γίνει πιο ξεκάθαρη η απόφαση για το επόμενο ταξίδι. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε τότε ξεκαθαρίζοντας λίγο τους όρους. Τι εννοούμε όταν λέμε μεγάλη βαλίτσα? Κοίτα, συνήθως μιλάμε για αυτές που είναι γύρω στα 70-76 εκατοστά ύψος. Α, ναι, οι κλασικές μεγάλες. Ναι. Με χωρητικότητα, ας πούμε, 90 με 130 λίτρα. Είναι αυτές που παίρνεις για ταξίδια 1-2 εβδομάδων, ξέρεις, ή για μεγάλες αποστάσεις. Κατάλαβα. Ή και για οικογένεια καμιά φορά, αν μοιράζονται μία. Σωστά. Και το σετ, τι ακριβώς περιλαμβάνει συνήθως ένα σετ? Συνήθως είναι 3 κομμάτια. Ναι. Μία μεγάλη, σαν αυτή που είπαμε, Μάλιστα. μία μεσαία και μία χειραποσκευή, ξέρεις, για την καμπίνα. Α, οκ. Εδώ το ενδιαφέρον νομίζω είναι η ευελιξία που σου δίνει. Ακριβώς, αυτό σκέστομουν. Δηλαδή έχεις λύση για διάφορα ταξίδια. Ναι. Από ένα Σαββατοκύριακο μέχρι πολυήμερες διακοπές. Ή για να μοιραστεί μια οικογένεια ο καθένας τη δική του. Κοίτα να δεις, αυτή η ευελιξία είναι λοιπόν το πρώτο σημείο σύγκρισης που αναφέρει και το άρθρο, σωστά? Σωστά. Η μεγάλη βαλίτσα έχει όλη τη χωρητικότητα μαζεμένη, πιο απλό ίσως, αλλά το σετ σου δίνει επιλογές. Τι άλλο λέει η πηγή ως κριτήριο? Τονίζει και τη χρήση από πολλά άτομα. Με τη μία μεγάλη είναι λίγο, δύσκολο να μοιραστείς κανονικά. Ναι, λογικό. Με το σετ όμως μπορεί ο καθένας να έχει τη δική του. Και κάτι πολύ πρακτικό, η αποθήκευση στο σπίτι. Α, ναι. Η μεγάλη βαλίτσα, ξέρεις, πιάνει τον χώρο της, ενώ τα σετ συνήθως έχουν αυτόν τον σχεδιασμό nesting που λέμε. Που μπαίνει η μία μέσα στην άλλη. Ακριβώς. Η μία χωράει μέσα στην άλλη. Αυτό γλιτώνει πολύ χώρο. Α, αυτό είναι σωτήριο για τις ντουλάπες, όντως. Και από κόστος, πώς τα συγκρίνει? Φαντάζομαι η μία είναι πιο φθηνή στην αρχή. Έτσι λέει, ναι. Η μονή βαλίτσα έχει χαμηλότερο αρχικό κόστος. Αλλά το σετ, αν και είναι πιο ακριβό στην αρχή, θεωρείται καλύτερη επένδυση μακροπρόθεσμα. Δηλαδή βγαίνει πιο οικονομικά μακροπρόθεσμα? Ναι. Ειδικά αν σκεφτείς πόσο θα κόστιζε να αγοράσεις 3 βαλίτσες ξεχωριστά. Θεωρείται ότι προσφέρει καλύτερη συνολική αξία, αυτό που λέμε value for money. Μάλιστα. Οπότε, πότε γέρνει η ζυγαριά προς τη μία, τη μεγάλη βαλίτσα, πότε συμφέρει αυτή? Κυρίως, λέει το άρθρο, για όσους ταξιδεύουν μόνοι τους. Και για μεγάλα διαστήματα, ας πούμε, πάνω από εβδομάδα, ας πούμε. Α, οκ. Ή για πολύ μακριά, π.χ. εκτός Ευρώπης, υπερατλαντικά ταξίδια. Εκεί, μια παραδοτέα αποσκευή είναι συχνά πιο απλή στη διαχείριση και ίσως και πιο οικονομική. Απλότητα δηλαδή, όλα σε ένα μέρος. Ναι, είναι η λογική του όλα εδώ μάσα. Βέβαια, ο όγκος της στη μεταφορά, σε τρένα, αυτοκίνητα, μπορεί να είναι λίγο θέμα. Ναι, ισχύει. Κατανοητό. Και το σετ? Πότε είναι που λέμε εδώ αξίζει το σετ? Όπως είπαμε και πριν, για οικογένειες ή ζευγάρια είναι μάλλον ιδανικό. Επιτρέπει η οργάνωση, ο καθένας τα δικά του. Δίνει μια αυτονομία. Ακριβώς. Και ξέρεις, αυτό βοηθάει και στην ψυχολογία του ταξιδιού. Να έχει ο καθένας τον χώρο του, μειώνει την τριβή καμιά φορά. Σωστό. Επίσης, συμφέρει σίγουρα άλλους όσους κάνουν ποικιλία ταξιδιών. Δηλαδή πάνε και για δουλειά 2 μέρες και για Σαββατοκύριακο και για κανονικές διακοπές. Α, έχεις πάντα το σωστό μέγεθος πρόχειρο. Ακριβώς. Έχεις πάντα την κατάλληλη βαλίτσα για την κάθε περίσταση. Πολύ λογικό μου ακούγεται όλο αυτό. Τώρα, πέρα από το αν θα διαλέξουμε μονή ή σετ, το άρθρο μπαίνει και σε λεπτομέρειες για τα χαρακτηριστικά που πρέπει να προσέχουμε γενικά, σωστά? Υλικά, για παράδειγμα. Ναι, πολύ σημαντικό αυτό. Κοίτα, υπάρχουν οι σκληρές βαλίτσες. Εκεί παίζουν κυρίως 2 υλικά. Το ABS, που είναι το πιο συνηθισμένο. είναι ανθεκτικό και σχετικά οικονομικό, αλλά ίσως λίγο πιο βαρύ. Και μετά είναι το polycarbonate. Α, το πολυκαρμπονικό. Ναι, αυτό είναι πιο ελαφρύ και αντέχει πολύ καλά στα χτυπήματα, στις κακουχίες των αεροδρομίων, αλλά είναι και πιο ακριβό συνήθως. Οκ. Η πηγή αναφέρει και το πολυπροπυλένιο, το PP, ως μια πιο premium, ας πούμε, σκληρή επιλογή. Είναι και αυτό ελαφρύ και ανθεκτικό. Και οι φασμάτινες? Α, ναι.
Οι υφασμάτινες, συνήθως από πολυέστερ ή νάιλον, είναι γενικά πιο ελαφριές. Και έχουν και τσέπες απ' έξω συχνά, έτσι. Σωστά. Αυτό είναι πλεονέκτημα για κάποια πράγματα που θες άμεσα. Βέβαια, ίσως προσφέρουν λίγο λιγότερη προστασία στο περιεχόμενο από τις σκληρές. Άρα, για κάποιον που πετάει συνέχεια και οι βαλίτσες του, ξέρεις, περνάνε τα πάνδυνα, ίσως το polycarbonate ή το PP να αξίζει τα παραπάνω λεφτά. Θα μπορούσε, ναι. Θα μπορούσε να είναι μια καλή επένδυση για αντοχή. Πέρα από το υλικό πάντως, η πηγή τονίζει πολύ τις ρόδες. Οι ρόδες. Κλασικός πόνος. Χαχα, ναι. Ιδανικά λέει 4 διπλές ρόδες που γυρίζουν 360 μοίρες, για εύκολη κύληση. Σωστά. Επίσης, οι τηλεσκοπικές λαβές να κλειδώνουν καλά σε διάφορα ύψη. Και οι πλαϊνές ή πάνω λαβές να είναι ανθεκτικές για όταν τις σηκώνεις. Ναι, να μη σου μείνει στο χέρι. Ακριβώς. Και φυσικά η ασφάλεια. Κλειδαριά TSA που είναι σημαντική αν ταξιδεύεις προς Αμερική κυρίως. Μάλιστα. Και γερά ανθεκτικά φερμουάρ. Αυτά είναι βασικά. Και κάτι τελευταίο που αναφέρει, νομίζω, είναι η εσωτερική οργάνωση, χωρίσματα, οι μάντες, τσεπάκια. Ναι, και αυτό κάνει διαφορά στο πακετάρισμα, στο πώς θα βρίσκεις μετά. Αλήθεια είναι. Εδώ βέβαια μπαίνει το ερώτημα πώς θα ζυγίζεις όλα αυτά. Δηλαδή, πόσα από αυτά τα χαρακτηριστικά χρειάζεσαι πραγματικά εσύ σε σχέση και με το μπάτζετ σου. Δεν χρειάζονται όλοι τα πάντα, ας πούμε. Πολύ σωστό. Άρα, φτάνοντας κάπως προς το τέλος, τι κρατάμε? Φαίνεται ότι η απόφαση είναι τελικά πολύ προσωπική υπόθεση. Εντελώς. Νομίζω αυτό είναι το κύριο μήνυμα. Δεν υπάρχει σωστό ή λάθος γενικά. Υπάρχει το κατάλληλο για τις δικές σου συνήθειες, τις δικές σου ανάγκες. Πρέπει να σκεφτεί κανείς δηλαδή. Ναι, να σκεφτείς πόσο συχνά ταξιδεύω, για πόσο καιρό συνήθως. Ταξιδεύω μόνος μου ή με άλλους. Τι αντοχή θέλω από τη βαλίτσα μου. Αυτές είναι οι βασικές ερωτήσεις. Οκ. Η πηγή προτείνει πάντως, για όποιον ψάχνει συγκεκριμένες επιλογές, να ρίξει μια ματιά στο borsanuova.gr. Λέει έχει ποικιλία. Ωραία. Συνοψίζοντας λοιπόν λίγο τις κατευθύνσεις που δίνει το άρθρο, αν ταξιδεύεις κυρίως μόνη σου και για μεγάλα διαστήματα, ίσως η μία μεγάλη βαλίτσα να είναι πιο πρακτική για σένα. Μπορεί. Αν είστε οικογένεια ή αν ταξιδεύεις πολύ συχνά και για διαφορετικούς λόγους και διάρκειες, τότε το σετ μάλλον θα σε βολέψει περισσότερο μακροπρόθεσμα. Ναι, κάπως έτσι τα λέει. Και θα ήθελα να αφήσω και μια τελευταία σκέψη, έτσι για προβληματισμό. Για πες. Πέρα από το μέγεθος, αν θα πάρεις μία ή σετ, πόσο τελικά επηρεάζει την όλη εμπειρία του ταξιδιού η εσωτερική διαρρύθμιση της βαλίτσας. Εννοείς πως είναι φτιαγμένη μέσα? Ακριβώς. Οι θήκες, τα χωρίσματα, οι μάντες, πόσο εύκολο κάνουν το πακετάρισμα και κυρίως πόσο εύκολο κάνουν το να βρεις αυτό που θέλεις όταν φτάσεις στον προορισμό σου, χωρίς να τα κάνεις όλα άνω κάτω. Πολύ καλή ερώτηση αυτή. Νομίζω είναι κάτι που αξίζει να το σκεφτεί κανείς πριν αγοράσει.